Κάρλος τον γνωρίσαμε. Κάρολος έγινε. Δικός μας είναι, δικός μας άνθρωπος είναι. Και πάμε να καλησπέρισουμε τον Κάρολο Ζέκα. Κάρολε, καλησπέρα από το Λίμπερο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Τα ελληνικά σου είναι καλύτερα από Έλληνες, θα ξέρεις. Ναι, αλήθεια είναι. Δεν νομίζω. Άκουσε που σου λέμε εμείς. Καταρχήν, περαστικά. Σωστό. Για τον τραυματισμό σου. Ευχαριστώ. Σε τι στάδιο βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή? Τώρα είναι την πρώτη φάση. Δεν κάνω και πολλά. Κάποιες διατάσεις, πολλή πισίνα, κάτι στο γυμναστήριο κάνω. Mm-hmm. Ακόμα δεν μπορώ να κάνω πολλά, αλλά σε λίγο τα μπορώ να κάνω τα πάντα. Πάντως κάτι που δεν συνηθίζεται είναι, γιατί χθες που μιλήσαμε, ήρθες μαζί με την αποστολή Σκοπιχάρη στη Θεσσαλονίκη. Στην Ελλάδα με τις ομάδες δεν το έχουν συνηθίσει αυτό. Τραυματίας μένει πίσω. Εσύ όμως ήρθες κανονικά με την αποστολή εδώ πέρα. Ναι, ήρθε κανονικά. Ήρθε γιατί ήθελα να είναι κοντά στην ομάδα, γιατί ξέρω είναι ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι για μας. Και ήρθε και να γυρίσει στην Ελλάδα, να δω λίγο ήλιο, να πιω κάνα καφέ, να μιλήσω λίγο ελληνικά. Ναι, ναι. Οπότε έπρεπε να έρθω. Πριν πάμε στο παιχνίδι, το μυστικό ποιο είναι για έναν αθλητή να ξεπεράσει έναν πρόβλημα τέτοιο τραυματισμό? Είναι η στήριξη από την οικογένεια, είναι η ισορροπία που έχει σαν άνθρωπος? Γιατί πολλοί αθλητές ποδοσφαίρου, μπάσκετ, όλα τα αθλήματα έχουν περάσει σοβαρούς τραυματισμούς. Δεν είναι εύκολο, αλλά άλλοι το καταφέρνουν πιο γρήγορα, πιο εύκολα, άλλοι πιο δύσκολα. Το μυστικό ποιο είναι, θεωρείς? Πώς το βιώνεις εσύ? Να σου πω την αλήθεια. Ακόμα δεν έχω βρει. Είναι η πρώτη φορά που είμαι τραυματίας στην καριέρα μου. Η τελευταία να ευχόμαστε. Ακόμα το... ναι, και εγώ. Αλλά ακόμα μαθαίνω και προσπαθώ να βρω πράγματα, να είμαι καλά, να νιώθω χαρούμενος, να είμαι κοντά με τα παιδιά, τους συμπαίχτες μου, γιατί δυστυχώς έχω την οικογένεια μακριά. Και δεν είναι εύκολο. Mm-hmm. Οπότε ακόμα δεν ξέρω ακριβώς, αλλά αυτό που μου δίνει δύναμη είναι αυτά τα παιδιά που είναι δίπλα μου στην ομάδα, που με στηρίζουν συνέχεια, με βοηθάνε και κάνουν τα πάντα να είμαι χαρούμενος. Ωραία. Κάρλος είναι ένας τελικός των δύο ομάδων, της ομάδας σου και του ΠΑΟΚ, για την πρώτη θέση? Ή όχι, είναι νωρίς ακόμα να μιλάμε για τελικούς, για την πρώτη θέση, επαναλαμβάνω. Εντάξει, είναι πολύ κρίσιμο παιχνίδι. Γιατί ο ΠΑΟΚ αν κερδίσει θα πάει 4 βαθμούς μπροστά και με όλο το σεβασμό που έχω από την άλλη ομάδα, από τη Γιμπραλτάρ, mm-hmm. εγώ νομίζω ο ΠΑΟΚ τα κερδίζει, αν και χάνει με τη Σλάβεν Μπαρτισλάβα. Mm-hmm. Μέσα στη Τούμπα νομίζω τα κερδίζει. Οπότε εμείς ή πρέπει να κερδίσουμε η ισοπαλία για να είμαστε κοντά. Γιατί νομίζω αν χάνουμε σήμερα θα είναι πολύ δύσκολη την πρώτη θέση για μας. Mm-hmm. Περιμένεις ένα πολύ διαφορετικό παιχνίδι από αυτό που έγινε στην Κοπεχάγη? Υπάρχει και μια επιστροφή του Στάγκε. Θα είναι, λένε, γιατί λένε πολύ, ήταν μια κακή παρένθεση για την Κοπεχάγη εκείνο το μάτς. Εντάξει, θα είναι διαφορετικό σίγουρα, γιατί μακάρι να παίξουμε με 11 στα 90 λεπτά. Ναι. Αν είναι 11 με 11 νομίζω θα είναι διαφορετικό παιχνίδι. Θα είναι δύσκολο για τις δύο ομάδες, γιατί νομίζω είμαστε ίδιες, δεν μπορούμε να πούμε τα κερδίσει ο ΠΑΟΚ εύκολα, τα κερδίσουμε εμείς εύκολα. Mm-hmm. Δεν το βλέπω αυτά. Θα είναι διαφορετικό παιχνίδι για αυτό το λόγο που σου είπα. Αν παίζουμε με 11, mm-hmm. θα είναι διαφορετικό και έχουμε πιο πολλές πιθανότητες να κερδίσουμε. Ο ΠΑΟΚ, Κάρλος, ήταν όπως τον περίμενες στο πρώτο παιχνίδι? Ήταν καλύτερος, ήταν χειρότερος? Πώς το περίμενες τελικά και πώς ήρθε? Αν και όπως είπες, είναι πολύ κομβικό το να χάρισε ένα παίκτη στο 8 και μάλιστα θεματοφύλακα, να αλλάζει όλο το πλάνο, δεν είναι εύκολο. Αλλά τον ΠΑΟΚ πώς τον είδες σε σχέση με αυτό που περίμενες? Εγώ νομίζω στα πρώτα εκεί, πριν την κάρτα για μας, η κόκκινη, νομίζω είμαστε λίγο πιο καλύτερα από το ΠΑΟΚ. Αλλά είναι
είναι λογικό, γιατί ο ΠΑΟΚ παίζει εκτός έδρας και δεν είναι το ίδιο να παίξεις στην έδρα σου. Οπότε πρέπει να ξεκινήσει με λίγο προσοχή. Έτσι σκέφτομαι εγώ. Ο ΠΑΟΚ έπαιξε λίγο με λίγο προσοχή και μετά πήραμε εμείς οι κόκκινοι, η ΠΑΟΚ με ένα παίχτη παραπάνω. Τα ήταν πιο εύκολο το ΠΑΟΚ για να κάνει το παιχνίδι τους. Ξέρεις τι μου έκανε εντύπωση, Κάρλος, ότι η Κοπεχάγη, η ομάδα σου, δεν κλείστηκε μετά την κόκκινη. Δηλαδή, άλλος θα περίμενε 10 παίκτες πίσω από την μπάλα. Δεν το έκανε αυτό η Κοπεχάγη. Έψαξε γκολ και πριν δεχτεί, είναι στο DNA της ομάδας να μην παίζει, ας πούμε, μαζική άμυνα. Εντάξει, αυτό έχουν πολύ στο μυαλό τους εδώ στη Δανία. Εντάξει, ό,τι και ένα δύσκολο είναι, αλλά πιστεύουν συνέχεια που μπορούν να κάνουν κάτι σε αυτή την περίπτωση που είμαστε με μειον ένα. Πιστέψανε που μπορούσαν να βάλουν γκολ, πιστέψαμε που μπορούσαμε να ισοφαρίσουμε. Και είχαμε φάση να ισοφαρίσουμε το παιχνίδι. Αλλά αυτό που είναι οι Δανείοι και η νοοτροπία στην ομάδα είναι δεν τα παρατάνε με τίποτα. Και λίγο έλειψε να κάνετε και τη ζημιά στον ΠΑΟΚ στο τέλος. Δηλαδή ο Πασχαλάκης έκανε μια επέμβαση. Άλλοι τη λένε είναι εύκολη. Εγώ νομίζω ότι ήταν δύσκολη επέμβαση το 83 να γίνει το 2-2. Παρότι με 10 παίκτες λίγο λείψατε να πάρετε την ισοπαλία τουλάχιστον. Ναι, έκανε ο Πασχαλάκης, ο Σούπερμαν μας, έκανε αυτό που δεν ήθελε εγώ αλλά και η ομάδα. Αλλά εντάξει, μπορούσαμε να ισοφαρίσουμε το παιχνίδι. Δεν ήταν και εύκολο να βάλουμε γκολ στο ΠΑΟΚ με μειον ένα, αλλά η αλήθεια είναι που κάναμε φάση να κάνουμε το 2-2. Δυστυχώς δεν το κάναμε και σήμερα τα είναι το ίδιο. Τα κάνουμε όλα να βάλουμε γκολ, ό,τι και να γίνει στο παιχνίδι. Θεωρείς, Κάρλος, ότι μπορεί να επηρεάσει τις δύο ομάδες αν μάθουν λίγο πριν βγουν στο γήπεδο ότι στο Γιβραλτάρ το παιχνίδι έληξε 0-0? Ή είναι πιο πολύ κουβέντα για πριν το μάτς και μέσα στο γήπεδο δεν σκέφτεσαι τέτοια? Εντάξει, δεν νομίζω που κάνει διαφορά. Γιατί για μας εμείς πρέπει να κερδίσουμε, όπως σου είπα πριν, η ισοπαλία. Mm-hmm. Να μην είμαστε μακριά από το ΠΑΟΚ. Αυτή τη στιγμή αυτό που βλέπουμε είναι το ΠΑΟΚ. Να φτάσουμε εκεί στην πρώτη θέση που είναι ο ΠΑΟΚ τώρα. Και μπορούμε μόνο να φτάσουμε εκεί αν κερδίσουμε το παιχνίδι. Ή μετά με τη ισοπαλία και να δούμε τι θα γίνει με τα άλλα παιχνίδια που πρέπει να παίξουμε. Mm-hmm. Δεν θέλουμε να είμαστε μακριά από το ΠΑΟΚ. Αυτό είναι το που σκέφτεται η ομάδα. Ναι. Δεν ξέρω αν ο Στέλιος τελείωσε, αν τελειώσαμε με το αποψινό παιχνίδι. Όχι, θέλω να το τσοκώ κάτι ακόμα. Δεν ξέρω κατά πόσο βλέπεις τα στατιστικά σου, Κάρλος, αλλά κόντρα στον ΠΑΟΚ έχει παίξει τα περισσότερα παιχνίδια στην καριέρα σου. Δηλαδή, 20 παιχνίδια έχει παίξει κόντρα στον ΠΑΟΚ, δεν έχει παίξει κόντρα σε άλλη ομάδα περισσότερα. Έχει κερδίσει τα 10. Δεν ξέρω αυτό. Ναι, έχει παίξει 20 με τον ΠΑΟΚ, 18 με τον Ατρόμητο και 18 με την Πρόντμπι, όπως βλέπω τώρα. Και άλλα 17 με τη Μίντιλαντ. Αλλά με τον ΠΑΟΚ έχει παίξει 20, 10 νίκες, 3 ισοπαλίες, έχει χάσει 7 φορές. Έχεις βάλει ένα γκολ και 4 assist, το που το λέω μπροστά μου. Θυμάσαι κάποιο παιχνίδι από αυτά τα 20 πιο έντονα? Είναι πολλά παιχνίδια τα 20, δεν είναι λίγα. Ναι, αλλά ένα παιχνίδι που δεν ξεχνάμε ποτέ ήταν το πρώτο παιχνίδι που έπαιξε στη Τούμπα, στο Παναθηναϊκό. Εντάξει, βέβαια που κερδίσαμε 3-1 στη Τούμπα και δεν είναι εύκολο να κερδίσουμε 3-1 εκεί. Και όπως παίξαμε με την ομάδα που είχε Λέτο, Κουίνσι, Κλέιτον, Κατσουράνη, Σιμάουν τότε. 10 χρόνια είπε μέχρι αυτό, μας 10 χρόνια νομίζω έχει. Ναι, αυτό το παιχνίδι έχω συνέχεια το μυαλό μου. Mm-hmm. Αυτό το με το ΠΑΟΚ το τιμάμε όπως σήμερα. Mm-hmm. Σε ρώτησαν οι συμπαίκτες σου και την Τούμπα, ο προπονητής, οι άνθρωποι της ομάδας, ή ξέρουν πάνω κάτω ότι θα συναντήσουν? Όχι, δεν με ρωτήσανε. Απλά τα παιδιά εδώ, έχουμε πολλά νέα παιδιά.
και θέλουν να, να ζήσουν πράγματα. Και μου ρωτάνε, θα είναι για μας το γήπεδο, δεν θα είναι, πόσο κόσμο μπορεί να είναι μέσα στο γήπεδο, γιατί έχουμε ακούσει που είναι πολύ έντονο οι οπαδοί και κάνουν το συνέχεια φωνάζουν και τέτοια και είναι πολύ δύσκολη έντρα. Εγώ νομίζω ότι θέλω να ζήσουν αυτά. Δεν σκέφτομαι τίποτα άλλο. Γιατί δεν είναι το ίδιο στη Δανία. Πάντως με την εικόνα που έχω εγώ από το παιχνίδι στο Πάρκεν, το είπα και στη μετάδοση ότι η ατμόσφαιρα ήταν πολύ δυνατή από τους οπαδούς της ομάδας. Ακόμα και όταν έχανε με 2-0, δεν το περίμενα. Ναι, είναι δυνατή. Αλλά πώς θα σου πω... Είναι άλλος εδώ. Άλλος λαός είναι στη Δανία. Ναι, άλλος λαός είναι εδώ. Ναι. Αλλά αυτό που τα βλέπεις συνέχεια, τουλάχιστον με την Κοπενάγεν, μπορούμε να είμαστε πίσω και δεν σταματάνε να τραγουδήσουμε. Ναι. Μπορεί να είναι 2-0 στο 90 και ξέρουν που πολύ δύσκολα τα βάλουμε 2 γκολ ή 3 να κερδίσουμε. Γιατί είναι 90, πόσα λεπτά έχεις, 5 ακόμα. Δεν σταματάνε να τραγουδήσουν. Μπράβο. Αυτό το κάνουν συνέχεια. Ναι, είναι ωραίο, όντως είναι ωραίο αυτό. Κάρλος, πέρα την Κοπεχάγη, τις πολύτιμες, θα πω εγώ, χωρίς υπερβολή, υπηρεσίες, στερείται και η εθνική ομάδα, που έχει και δύο πολύ σημαντικά παιχνίδια την επόμενη εβδομάδα και σε μια περίοδο κιόλας και με πολλή κουβέντα και διαβάζουμε και για πολύ πιθανή παραμονή του κύριου Φασίπ. Σου λείπει σίγουρα και η εθνική. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και ήθελα να είμαι κοντά τους στα παιχνίδια με τη Σουηδία και με τη Γεωργία. Ήθελα να είμαι εκεί για να κάνω όλα να τις βοηθήσω και δυστυχώς δεν μπορούσα. Και τώρα ήθελα να είμαι. Πάλι δυστυχώς δεν μπορώ να τους βοηθήσω μέσα στο γήπεδο. Τα κάνω τα πάντα να τους βοηθήσω εκτός γήπεδο. Αλλά μου λείπει πάρα πολύ. Ναι. Αυτούς τους δύο βαθμούς, Κάρλος, με τη Γεωργία στην Τούμπα, τους ψάχνουμε ακόμα. Νομίζω ήταν το αποτέλεσμα ίσως που θα καθορίσει αν η Εθνική δεν τα καταφέρει, το έργο είναι δύσκολο πλέον. Χρειάζεται νίκη με την Ισπανία και θέλει και άλλα αποτελέσματα. Αλλά εκείνοι οι δύο βαθμοί πέρσι τον Μάρτιο, οι δύο χαμένοι με τη Γεωργία, νομίζω κοστίζουν πολύ. Φαντάζομαι συμφωνείς. Εντάξει, μπορούμε να πούμε και με την με το Κόζοβο που χάσαμε. Σωστό. Ναι. Σωστά. Εντάξει, τώρα έγινε. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε και να πούμε αν είχαμε πάρει τα δύο μάτς που είμαστε μπροστά και τέτοια. Στεναχωρήθηκαμε πάρα πολύ, αλλά το ξέρουμε τώρα δεν μπορεί να αλλάξει και μακάρι οι παίχτες να μην σκεφτούν τώρα αυτά, γιατί εντάξει είναι Ισπανία, είναι πολύ δύσκολο να κερδίσουμε, το ξέρουμε όλοι, δεν είμαστε τρελοί και τα πούμε να κερδίσουμε την Ισπανία εύκολα και τέτοια, κανείς το σκέφτεται αυτό, αλλά είναι ποδόσφαιρο, μπορεί να γίνει. Ναι. Μπορεί να γίνει. Και πολλοί δεν περιμέναν, Κάρλος, και τη νίκη με τη Σουηδία. Για να είμαστε ρεαλιστές, να λέμε την αλήθεια. Εγώ δεν την περίμενα. Και να σου πω την αλήθεια. Από όσο καιρό που είμαι στην Εθνική, το παιχνίδι με τη Σουηδία τώρα στην Σουηδία, το πρώτο ημίκρονο ήταν καταπληκτικό. Πολύ καλό. Ήταν πολύ καλό. Ήταν φανταστικό. Ναι. Πάρα πολύ καλό. Η ομάδα έπαιξε... Εγώ δεν έχω δει η Εθνική να παίξει από τη στιγμή που ήρθα στην Εθνική. Έτσι. Ούτε εμείς, ήταν φανταστικό όντως. Και δυστυχώς δεν μας ήθελε η μπάλα, δεν μας ήθελε το γκολ. Που έχουμε δύο δοκάρια και μετά πάνε εκεί με παλιές που εντάξει, λάθος τα γίνουν συνέχεια. Δεν το λέω αυτά, αλλά δεν κάνανε πράγματα οι Σουηδοί να πεις. Παίξανε καλά και δημιουργούσαν μια φάση ωραία και ήταν μπροστά στο τερματοφύλακα να βάλουν γκολ. Ναι. Όχι, δεν κάνανε. Αλήθεια είναι αυτό, όντως. Και αμένα με στεναχωρήθηκε πάρα πολύ αυτή η ήττα με τη Σουηδία, γιατί
δεν τους αξίζει καθόλου. Που το πάθος που, που βάζει μέσα στο παιχνίδι, πώς παίξανε το παιχνίδι. Το πρώτο ημίχρονο, εγώ το είδα στη τηλεόραση, την πορτογαλική τηλεόραση. Και αυτός που έκανε στο παιχνίδι έλεγε, οι Σουηδοί δεν μπορούν να βγουν από, την αιστεία τους. Και έλεγα, πώς γίνεται η Ελλάδα να κάνει αυτό στη Σουηδία, που είναι μια ομάδα που πήγε τόσο στο Euro και έκανε καλά. Κάρος, ήταν καταπληκτικό. Χάρηκα πάρα πολύ. Τελευταία ερώτηση, δεν ξέρω αν έχεις το χρόνο, γιατί θέλουμε και τη γνώμη σου. Παρακολουθείς καθόλου ελληνικό πρωτάθλημα ή δεν προλαβαίνεις? Δεν προλαβαίνω πάρα πολύ, γιατί το βλέπω πολύ τα σκορ του τέλος, γιατί ναι, έχουμε και εμείς παιχνίδια και να σου πω την αλήθεια, προσπαθώ να παρακολουθώ πιο πολύ το Παναθηναϊκό. Το Παναθηναϊκό, ναι. Να καταλάβεις, ναι. Ψάχνετε πολύ ο Παναθηναϊκός τα τελευταία χρόνια. Προσπαθεί δηλαδή, του λείπει και η Ευρώπη. Δεν είναι όπως ήταν, ας πούμε, την περίοδο που ήσουν εσύ. Ναι. Τώρα, εγώ νομίζω πάνε προς το καλό. Ναι. Και χαίρομαι πολύ που την ομάδα τώρα, μετά από τόσα χρόνια που έχει περάσει δύσκολες στιγμές, που φτιάχνει πάλι και δεν θέλει να φτιαχτεί σε δύο μέρες. Εντάξει, πρέπει να χάνεις χρόνο. Πρέπει να χάνεις χρόνο. Να φτιάχνεις κάτι και χαίρομαι που σιγά σιγά ανεβαίνουν και μακάρι να ανεβαίνουν πιο πολύ, γιατί θα είναι καλό για το Παναθηναϊκό, θα είναι καλό στο ελληνικό πρωτάθλημα, για τις άλλες ομάδες, για το ΠΑΟ και για ΑΕΚ και Ολυμπιακός, να έχουν ένα δυνατό Παναθηναϊκός. Όπως εγώ όταν έπαιξα στο Παναθηναϊκό, εγώ ήθελα ο ΠΑΟ να είναι δυνατός και η ΑΕΚ να είναι δυνατή. Για να έχουμε καλά παιχνίδια, το πρωτάθλημα να γίνει πιο καλύτερο. Και μακάρι ο Παναθηναϊκός να το καταφέρει. Κάρλος, κάτι τελευταίο από μένα πριν σε ευχαριστήσουμε. Για έναν Πορτογάλο που έζησε στην Ελλάδα 8 χρόνια, άρα έχει ζήσει στη Μεσόγειο με πολύ ήλιο, το να ζει σε μια χώρα βόρεια όπως η Δανία, δεν ξέρω πόσες μέρες το χρόνο βρέχει. Με στη βροχή. Πώς είναι για. Γιατί εντάξει, δεν ήρθες από την Αγγλία. Στην Πορτογαλία, δόξα τω Θεώ, και ο ήλιος είναι φοβερός και πολλές μέρες καλές. Και χωρίς ελληνικό καφέ, ωραίο κιόλας. Που ήθελα να πει. Α, το καφέ. με τον καιρό, πώς γίνεται. Έχεις συνηθίσει πλέον. Τώρα να σου πω την αλήθεια, έχω συνηθίσει. Είναι καταπληκτική πόλη. Πρώτα απ' όλα είναι καταπληκτική πόλη. Ζωή καταπληκτική. Μόνο αυτό που λείπει είναι αυτό που είπες. Ο ήλιος. Αλλά στη ζωή δεν μπορούμε να έχουμε τα πάντα. Αλλά τώρα έχω συνηθίσει. Στην αρχή ήταν πολύ δύσκολο. Δεν βγαίνα από το σπίτι. Μόνο η προπόνηση, μόνο έλειπε η κουβέρτα για να κάνω προπόνηση. έβαλα λάδι παντού να μην κρυώνω, αλλά τώρα είναι μια χαρά, Μάλιστα. Ωραία. Εμείς να σου ξαναρχηθούμε περαστικά, καλή ανάρρωση, καλή δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαστε καλά και να είσαι πάντα υγιής. Και εσύ. Ευχαριστούμε που είσαι ολύτερο, Κάρλος. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Yeah, γεια σου, Κάρλος. Να είσαι καλά. Λοιπόν.